αναρωτιέμαι, σε μια περίοδο οικονομικής κρίσης παρατάτε το πεντοχίλιαρο του Συμβούλου για να έρθετε να γίνετε υποψήφια βουλευτής, πάνω κάτω τα ίδια λεφτά θα παίρνετε στη βουλευτική αποζημίωση, και αν δεν γίνετε υποψήφια βουλευτής, αν δεν γίνετε βουλευτής, θα επιστρέψετε στο σχολείο ή θα είστε πάλι σύμβουλος του πενταχιλιάρου? Τι ακριβώς? Καταρχήν, κύριε Σαχίνη, αφού καλησπερίσω και ευχηθώ καλή δύναμη και καλή επιτυχία σε όλους τους συνυποψηφίους, θέλω να πω το εξής. Διαχρονικά, στη διαδρομή μου, όποτε κλήθηκα να υπηρετήσω από θέσεις ευθύνης, το έκανα. Και το έκανα με γνώμονα το συμφέρον των πολιτών και του τόπου, και γιατί πραγματικά ήθελα να υπηρετήσω τον τόπο μου και δεν πλούτησα σε καμιά περίπτωση από όλα αυτά. Στη διάρκεια της θητείας μου δε ως νομάρχης, που άρχισα εξουσία και είχα υπογραφεί, δεν απέκτησα ούτε ένα περιουσιακό στοιχείο, ούτε βεβαίως μετά την αποχώρησή μου από αυτό. Επέστρεψα στο σχολείο μου, όπως πολύ σωστά είπατε, και είμαι δημόσιος υπάλληλος. Έτσι λοιπόν, ως δημόσιος υπάλληλος μισθοδοτούμε. Συγγνώμη, και σύμβουλος μια παρένθεση. του Πρωθυπουργού γίνεται και σύμβουλος του Υπουργού Εσωτερικών. Ακριβώς λοιπόν, σχολείο... κύριε Σαχίνη, και θα σας παρακαλούσα να διαβάσετε εσείς εδώ αυτό. Τι είναι αυτό? Την μισθοδοσία του Ειδικού Συμβούλου, της Ειδικού Συμβούλου Σκηναράκη, Ηλιά και Ευαγγελία, γιατί έχω μια σταθερή σχέση με τους πολίτες και θέλω αυτή η σταθερή σχέση εμπιστοσύνης να είναι και καθαρή σχέση εμπιστοσύνης. Μάλιστα, λέει καθαρό πληρωτέο μηνός 1.072 ευρώ, το 15ήμερο 536 ευρώ. Αυτός είναι ο μισθός μου, κύριε Σαχίνη, αν θεωρείτε ότι είναι αυτός πεντοχίλιαρο. Εκτός εάν μου δώσετε τα υπόλοιπα. Το ένα είναι αυτό. Το δεύτερο θέλω να πω το εξής και χωρίς να έχω καμιά πρόθεση. Όφιλα να σας ρωτήσω όμως αυτό πολύ που σωστά ακούγεται, κάνατε, κυρία Σκηναράκη. Κύριε Σαχίνη, και πολύ... ο κόσμος ξέρει ότι αυτό τα περίφημα συμβούλια των πρωθυπουργών και υπουργών είναι καλά αμοιβόμενα. Εσείς τώρα εδώ μου φαίνεται το καθαριστικό σας από ό,τι βλέπω. Να σας δείξω και την εικόνα των δημοσίων υπαλλήλων μέσα από αυτό, κύριε Σαχίνη, και να μπω και σε ένα θέμα που έχει να κάνει με το εξής. Εγώ, πριν από ένα χρόνο, πριν τις περικοπές και όλα αυτά, έπαιρνα 1.650 ευρώ. Συγγνώμη, να ρωτήσω, αυτά είναι τα λεφτά που παίρνετε τώρα? Εσείς μου το φέρατε το χαρτί. Αυτά είναι τα λεφτά που παίρνετε μόνο ή παίρνετε και λεφτά ως εκπαιδευτικός? Όχι. Όπως θα διαβάσετε στην παράγραφο που γράφει, έχω διακόψει τη μισθοδοσία μου από το Υπουργείο Παιδείας και τη Διεύθυνση Πρωτοβάθμιας Εκπαίδευσης, γιατί ακριβώς ήθελα να έχω μια καθαρή σχέση με τους πολίτες. Μάλιστα. Και να γνωρίζουν ότι αμείβομαι από ένα, με 1.072 ευρώ. Και να τονίσω και κάτι άλλο σε αυτό που σας είπα, ότι δεν έκανα χρήματα και δεν ήθελα, ήταν επιλογή μου, κύριε Σαχίνη. Όταν το 2006 έφυγα από την... Κύριε Σκηναράκη, μην εκνευρίζεστε. Θέλω να σας ρωτήσω αυτό που συζητάει πολλοί κόσμος και το ξέρετε ότι το συζητάει. Δεν εκνευρίζομαι καθόλου. Προς το ίσα που μου δίνετε την ευκαιρία να απαντήσω. Ακούστε λίγο. Είναι εύλογη απορία. Ίσως σε συνθήκες οικονομικής κρίσης το αντιλαμβάνεστε. Το έντονο του τόνου της φωνής μου να δίνει την εικόνα της νευρικότητας. Θέλω όμως να σας πω το εξής. Όταν το 2006 έφυγα από την κοινοβουλευτική μου θητεία και διαδρομή από το κοινοβούλιο, από την κεντρική πολιτική σκηνή, ήταν η ιστορία με τα αναδρομικά των βουλευτών. Η θητεία μου ήταν όλη μέσα στα αναδρομικά. Μου αναλογούσαν προσωπικά για εκείνο το διάστημα 407.000 ευρώ. Και ήταν πολλά τα λεφτά, Γιώργο, για να πω το γνωστό που λέει ο κόσμος. Έτσι. Μάλιστα. Όχι, το απευθύνομαι σε εσάς, κύριε Σαχίνη. Ήταν λοιπόν επιλογή μου να μην κάνω καθόλου προσφυγή, παρά το γεγονός ότι οι δικηγόροι ήταν καθημερινά στη Βουλή και μας παρακαλούσαν και να κάνουμε προσφυγές. Απαντήστε μου, σας παρακαλώ. Αυτά λοιπόν εγώ δεν τα διεκδίκησα ποτέ, παρά το γεγονός, και θέλω να το τονίσω εδώ, γιατί έχετε παραιτηθεί δηλαδή των αναδρομικών? Δεν έχω κάνει καν έτσι για να παραιτηθώ. Δεν έχω κάνει καν έτσι να διεκδικήσω αναδρομικά.